Αγαπημένη μου, ξέρω ότι οι μέρες σου είναι γεμάτες με πολλές απαιτήσεις. Κι όμως ζητώ μια στιγμή, λίγα λεπτά πριν αυτός ο μήνας φτάσει στο τέλος του. Τα καθήκοντά σου μπορούν να περιμένουν, αλλά αυτό που λέω τώρα είναι πολύ πιο επίγον. Γιατί τίποτα δεν είναι κρυφό από τα μάτια μου. Έχω δει κάθε επιλογή που έκανες, τόσο σε αδυναμία όσο και σε δύναμη, είτε σκόπιμη είτε ακούσια. Γνωρίζω τα σημεία που σκόνταψες, τους πειρασμούς που σε βάραιναν, ακόμη και τις στιγμές που προσπάθησες να φημώσεις την ενοχή, δικαιολογώντας αυτό που ήξερες ότι ήταν λάθος. Κι όμως, μέσα από όλα αυτά η αγάπη μου δεν έχει μετατοπιστεί. Δεν έρχομαι να σε καταδικάσω, αλλά να σε αποκαταστήσω. Κάθε σκέψη, λέξη και πράξη μου είναι γνωστή. Βλέπω τις μάχες σου, την κούρασή σου, την ντροπή σου. Και ακόμα σε αποκαλώ δική μου. Το έλεος μου είναι μεγαλύτερο από τις αποτυχίες σου και η χάρη μου είναι πιο ισχυρή από τα λάθη σου. Τίποτα που έχεις κάνει δεν σβήνει το πεπρωμένο που έχω πει για τη ζωή σου. Αλλά σε παρακαλώ αγαπημένη μου, σταμάτα και σκεφτού. Μπορείς να νιώσεις τη βαρύτητα που έχουν βάλει οι αμαρτίες σου στο πνεύμα σου. Μπορείς να νιώσεις την απόσταση που έχει μεγαλώσει ανάμεσά μας. Η καρδιά μου δεν θλίβεται εξαιτίας της ίδιας της αμαρτίας, αλλά εξαιτίας του χωρισμού που προκαλεί. Εξαιτίας της σιωπής όταν γυρίζεις μακριά. Σε λαχταρώ, όχι στην τελειότητά σου, αλλά στη συντριβή σου. Λαχταρώ να τρέξεις σε μένα, ακόμα και όταν ντρέπεσαι. Μην σκεφτείς ούτε για μια στιγμή ότι γυρίζω μακριά σου. Τα χέρια μου παραμένουν ορθάνυχτα, έτοιμα να σε αγκαλιάσουν. Ο μήνας τελειώνει και μια νέα εποχή ξεκινά. Δεν θέλω να μπεις στο επόμενο κεφάλαιο κουβαλώντας το βάρος της ενοχής και της ντροπής. Θέλω να σε ελευθερώσω, να σε καθαρίσω, να σε ανανεώσω. Δεν είναι η ώρα για δικαιολογίες ή κρυψώνες, αλλά για ειλικρίνεια. Τα βλέπω ήδη όλα. Γιατί λοιπόν να μου τα κρύβω? Γιατί να αφήνω την υπερηφάνεια ή την ντροπή να σου στερήσουν τη συγχώρεση που δίνω ελεύθερα? Μέσω του αίματος του Υιού μου του Ιησού, οι αμαρτίες σου, παρελθόν, παρόν και μέλλον, είναι ήδη καλυμμένες. Αλλά σε παρακαλώ να έρθεις, να εξομολογηθείς, να μου επιτρέψεις να σε καθαρίσω. Μην καθυστερείς, γιατί ο χρόνος είναι πολύτιμος και οι μέρες σύντομες. Είσαι ζωντανός για έναν σκοπό και κάθε στιγμή που περνάς μακριά μου είναι μια στιγμή χαμένη για τη χαρά που επιθυμώ για σένα. Η αμαρτία τυφλώνει τα μάτια σου, θολώνει το πνεύμα σου και εμποδίζει το περπάτημά σου μαζί μου. Βλέπω τις μάχες μέσα στην καρδιά σου, τις αμφιβολίες, τις πληγές, τους φόβους που ψιθυρίζουν τη νύχτα. Βλέπω τα ψέματα που σου λένε ότι έχεις φύγει πολύ μακριά. Άκουσέ με, παιδί μου, δεν έχεις φύγει ποτέ πολύ μακριά. Η χάρη μου φτάνει στα βάθη της, η αγάπη μου δεν γνωρίζει όρια. Μακάρι να φώναζες, «Κύριε, σε χρειάζομαι», θα ερχόμουν τρέχοντας σε σένα. Υπάρχουν ευλογίες που έχουν προετοιμαστεί για σένα πέρα από τη φαντασία σου, αλλά βρίσκονται σε μια υποταγμένη καρδιά. Ο κόσμος σε βάζει σε πειρασμό με φευγαλαίες απολαύσεις, αλλά τίποτα από αυτά δεν συγκρίνεται με τη χαρά και την ειρήνη που βρίσκεται στην παρουσία μου. Μην ανταλλάσσεις αιώνιους θησαυρούς με πλαστές υποσχέσεις. Μιλώ τώρα επειδή σε αγαπώ πολύ για να μείνω σιωπηλός. Δεν μπορώ να σε παρακολουθώ να απομακρύνεσαι όλο και περισσότερο. Είσαι δικός μου. Σε δημιούργησα, σε λύτρωσα και σε κάλεσα. Αλλά πρέπει να επιλέξεις. Θα απαιτήσει ταπεινότητα, μετάνοια και παράδοση. Ωστόσο υπόσχομαι ότι η ελευθερία που θα βρεις σε μένα αξίζει τον κόπο. Οι καταιγίδες έρχονται. Οι δοκιμασίες θα δοκιμάσουν την πίστη και τη δύναμή σου. Αν κουβαλάς αμαρτία μέσα τους, το βάρος θα σε βαραίνει. Αλλά αν με αφήσεις να σε καθαρίσω και να σε ενδυναμώσω τώρα, θα είμαι το καταφύγιό σου, η άγκυρά σου, το φως σου στο σκοτάδι. Εξετάσε την καρδιά σου. Άσε το πνεύμα μου να αποκαλύψει τις συνήθειες που πρέπει να σπάσεις, τις πληγές που πρέπει να γιατρέψεις, τις αμαρτίες που πρέπει να απελευθερώσεις. Μην βιαστείς να φύγεις από αυτή τη στιγμή. Κάθισε μαζί μου, άκουσε τη φωνή μου, άσε με να εργαστώ μέσα σου. Δεν θα σε αναγκάσω, αλλά σε καλώ. Γιατί είναι διέ, και η επιθυμία μου είναι να σε δω ελεύθερο. Ο εχθρός ψιθυρίζει ότι είναι πολύ αργά, ότι είσαι πέρα από τη λύτρωση. Αλλά άκουσέ με. Δεν είναι πολύ αργά, δεν έχεις φύγει πολύ μακριά. Το αίμα του Υιού μου καλύπτει κάθε αμαρτία. Το μόνο που ζητώ είναι μια μετανοημένη καρδιά. Καθώς αυτός ο μήνας τελειώνει και ένας νέος ξεκινά, θέλω να προχωρήσεις χωρίς να βαραίνεις,
απελευθερωμένος από την ενοχή και την ντροπή, σίγουρος για την αγάπη και τη συγχώρεσή μου. Δεν ζητώ τελειότητα, αλλά μια πρόθυμη καρδιά. Θέλω μια σχέση μαζί σου. Μια σχέση βασισμένη στην εμπιστοσύνη, την αγάπη και την υπακοή. Αλλά αν με κρατήσεις σε απόσταση, η αμαρτία θα χτίσει τείχη ανάμεσά μας. Γκρεμίστε τα, αγαπημένοι μου. Άσε την αγάπη μου να σε μεταμορφώσει. Είμαι με το μέρος σου, όχι εναντίον σου. Είμαι ο προστάτης σου, ο πάροχός σου, ο συνήγορός σου. Τα σχέδιά μου για σένα είναι καλά, η αγάπη μου ατελείωτη. Μην αφήσεις άλλη μέρα να περάσει χωρίς να διορθώσεις τα πράγματα. Η ώρα είναι τώρα. Αφήστε τις αμαρτίες σας, τους φόβους σας, τις αμφιβολίες σας στα πόδια μου. Επιτρέψτε μου να τις αντικαταστήσω με την ειρήνη μου, τη χαρά μου και την αγάπη μου. Είστε δικοί μου και δεν θα σταματήσω ποτέ να σας κυνηγάω. Αλλά η επιλογή είναι δική σας. Θα ανταποκριθείτε. Οι μέρες γλιστρούν σαν κόκκιά μου σε κλεψίδρα. Η επίγουσα ανάγκη στη φωνή μου δεν είναι να σας τρομάξω, αλλά να σας αφυπνήσω. Αυτή η στιγμή είναι ένα δώρο, μια ευκαιρία να διορθώσετε τα πράγματα πριν το βάρος της αμαρτίας γίνει πολύ βαρύ. Η μετάνοια δεν είναι τιμωρία. Είναι ο δρόμος πίσω στην ειρήνη, πίσω στη ζωή, πίσω σε μένα. Έρχεται μια καταιγίδα στον κόσμο που γεννήθηκε από την ανταρσία και την αμαρτία. Καλώ τα παιδιά μου να προετοιμαστούν, να σταθούν σταθερά, να είναι φως στο σκοτάδι. Αλλά πώς μπορείτε να λάμψετε αν η ενοχή σβήσει τη φλόγα μέσα σας? Δράστε τώρα, όσο υπάρχει ακόμα χρόνος. Βλέπω τις μάχες που αντιμετωπίζεις, τους πειρασμούς που σε πιέζουν, τις πληγές που σε έχουν αφήσει εύθραυστο. Γνωρίζω τους αγώνες σου, όμως η χάρη μου είναι αρκτή. Η δύναμή μου τελειοποιείται στην αδυναμία σου. Αλλά δεν θα σε πιέσω. Η επιλογή πρέπει να είναι δική σου. Ο κόσμος σκοτεινιάζει και πολλές καρδιές ψυχραίνουν. Μην αφήσεις τον εαυτό σου να είναι ανάμεσά τους. Η μετάνοια κρατά την καρδιά σου μαλακή. Κρατά το πνεύμα σου ευαίσθητο στη φωνή μου. Μην περιμένεις. Ο εχθρός ευδοκιμεί στην καθυστέρηση, ψιθυρίζοντας ότι το αύριο θα είναι αρκετό. Αλλά σου λέω, η ώρα είναι τώρα. Μπες σε αυτή τη νέα εποχή με καθαρή καρδιά και ανανεωμένο πνεύμα. Άφησε πίσω την ενοχή, την ντροπή και τη λύπη. Τήρησε τις υποσχέσεις μου με αυτοπεποίθηση, γνωρίζοντας ότι είσαι συγχωρεμένος, αγαπημένος και επιλεγμένος. Η μετάνοια δεν είναι βάρος. Είναι η πόρτα προς την ελευθερία. Φαντάσου να περπατάς το αύριο ελεύθερος από κάθε βάρος. Φαντάσου να ξέρεις πέρα από κάθε αμφιβολία ότι έχεις αποκατασταθεί. Αυτό σου προσφέρω. Γι' αυτό σε καλώ τώρα. Η καρδιά μου είναι για σένα, ποτέ εναντίον σου. Τα λόγια μου δεν είναι καταδίκη, αλλά πρόσκληση. Μην αφήσεις τον εχθρό να κλέψει αυτήν τη στιγμή. Δεν έχεις φύγει πολύ μακριά, δεν έχεις αργήσει πολύ, ποτέ δεν είσαι εκτός εμβέλειας μου. Έλα, παιδί μου. Η αγκαλιά μου είναι ανοιχτή, η καρδιά μου είναι έτοιμη, η χάρη μου είναι αρκετή. Μετανόησε, γύρισε και άσε με να σου δείξω τη ζωή που έχω ετοιμάσει για σένα. Προσευχήσου μαζί μου τώρα. Πατέρα, έρχομαι ενώπιον σου με βαριά καρδιά, λαχταρώντας το έλεος σου. Ομολογώ τις αμαρτίες μου, αυτές που έχω πει, αυτές που έχω σκεφτεί και αυτές που έχω κάνει. Συγχώρεσέ με που επέλεξα τον δικό μου δρόμο, που αγνόησα τη φωνή σου και που δεν πορεύτηκα στην αλήθεια σου. Τα παραδίδω όλα σε σένα. Καθαρίσε με, ανανέωσε το πνεύμα μου και αποκατέστησέ με στην παρουσία σου. Ιησού, σε ευχαριστώ για τη θυσία σου που καλύπτει την αμαρτία μου. Εμπιστεύομαι το λυτρωτικό σου αίμα και λαμβάνω τη συγχώρεση που προσφέρεις ελεύθερα. Άγιο Πνεύμα, ενίσχυσέ με, καθάρισέ με, οδήγησέ με στο μονοπάτι της δικαιοσύνης. Σπάσε κάθε αλυσίδα, θεράπευσε κάθε πληγή και οδήγησέ με στην ελευθερία. Αφήνω την ενοχή και την ντροπή μου στα χέρια σου. Γέμισέ με την ειρήνη σου που ξεπερνά κάθε κατανόηση. Βοήθησέ με να ζήσω ως παιδί σου, αντανακλώντας την αγάπη, την αγιότητα και την αλήθεια σου. Σε ευχαριστώ, Πατέρα, που με άκουσες, που με συγχώρεσες, που δεν με εγκατέλειψες ποτέ. Σου παραδίδω τη ζωή μου, σήμερα και για πάντα. Στο όνομα του Ιησού, αμήν. Αγαπημένοι μου, ακούω κάθε λέξη. Βλέπω την καρδιά σου και ποτέ δεν θα απομακρυνθώ από αυτόν που με αναζητά με ειλικρίνεια. Η αγάπη μου είναι ατελείωτη. Θα θέλατε να συντομεύσω αυτήν την αναγέννηση σε μια συνοπτική έκδοση, για ένα σενάριο βίντεο κάτω των εντατικών 4 λεπτών,
ή να το κρατήσω ως ένα μακρύ σενάριο πλήρους διάρκειας όπως αυτό που μοιραστήκατε.